Η Κινέζα περιμένει να ολοκληρωθεί ο χρόνος του διαλύματος. 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Και εδώ η Μπογκντάνοβιτς και η Λί που καλεί τις δύο αθλήτριες να έρθουν στο ταπί για τη συνέχεια του αγώνα του στο δεύτερο γύρο. Πατιμάτ Αμπακάροβα με τα μπλε χάνει με 3-2 από την Μπογκντάνοβιτς. Δεν πετυχαίνουν τα χτυπήματά της αυτό που θέλει, της Αμπακάροβα. Το Αζερμπαϊτζάν που έχει πάρα πολύ καλό ταεκβοντό, έχει πάρει και πάρα πολλές διοργανώσεις. 3-2 για την Μπογκντάνοβιτς από τη Σερβία στο τελικό της κατηγορίας των 49 κιλών. Το σωματικό βάρος των αθλητριών δεν πρέπει να υπερβαίνει τα 49 κιλά. 3-3 αυτό το χτύπημα που πέτυχε η Αζέρα, η Αμπακάροβα. Ισοφάρισε. Είναι καλύτερη από όσοι αγωνίστηκαν εδώ στην Κωνσταντινούπολη. Αργεί να κινηθεί λίγο η Μπογκντάνοβιτς. Είναι πιο ψηλόσωμη. Είμαστε στο τρίτο γύρο, απομένουν ακόμα 45 δευτερόλεπτα και ένα χτύπημα που πέτυχε με γροθιά αν είδα καλά η Μπογκντάνοβιτς κάνει το 4-3, της δίνει το προβάδισμα. Αυτές οι δύο αθλήτριες θα είναι και στους Ολυμπιακούς Αγώνες, θα τις δούμε στους αγώνες του ταεκβοντό. Εδώ προσπαθεί μια περιστροφική κίνηση η Αμπακάροβα να πάρει σημείο. Ακόμα 19 δευτερόλεπτα και το χρονόμετρο κυλάει. 5-3. Βλέπετε ότι τη βρίσκει ακάλυπτη η Μπογκντάνοβιτς την Αμπακάροβα καθώς ψάχνει να βρει να πάρει τη νίκη. Και εδώ έχουμε σημείο. Τι ζητάει η προπονήτρια της Αμπακάροβα. 4-5. Εξετάζεται και το βίντεο. Ναι, 6-5 μπροστά, περνάει μπροστά η Αμπακάροβα. Ήταν χτύπημα με πόντο 6-5 και λίγη ο αγώνας υπέρ της Αμπακάροβα. Δεν έχασε κανέναν αγώνα, ενώ η Μπογκντάνοβιτς έχασε το μοναδικό της αγώνα εδώ στο τελικό από την Αμπακάροβα, την Αζέρα. Στο τέλος, ήταν στα τελευταία δευτερόλεπτα. Στα τελευταία δευτερόλεπτα της αναμέτρησης. Οι πανηγυρισμοί όμως είναι και για τις